Αρχίζουμε, Μιχάλη μου. Ναι. Σας χαιρετώ, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα φτιάξω ψαρόσουπα και είμαι πολύ χαρούμενη γιατί έχει ένα μήνα που ψάχνω για βατί και πήγα τυχαία για άλλο ψάρι και τελικά ήβρα το βατί και θα κάνουμε την ψαρόσουπα. Προτιμώ το βατί διότι δεν έχει κόκκαλα μέσα και μπορούν και τα μωρά, μεγάλοι μικροί, να το φάμε. Είναι εύκολο το να το καθαρίσεις και να κάνεις την ψαρόσουπα σου. Και αρχίζουμε με τα υλικά, Μιχάλη μου. Είναι το βατί, το σαλάχι, έχω 1200 γραμμάρια, ολόφρεσκο, Μιχάλη μου, βατί, διότι είπαμε τα υλικά μας πρέπει να είναι φρέσκα για να μας έρθουν και τα φαγητά μας όμορφα και ωραία. Μιχάλη μου, εδώ είναι 150 γραμμάρια καρότο κομμένο σε μικρά κυβάκια, ήταν έναν το ίδιο, είναι μέτριο προς μεγάλο. Είναι η πατατούλα μου, μια μέτρια πατάτα 150 γραμμάρια, κόβεται σε μικρά κυβάκια. Εδώ έχω σιταροπούλα, λίγο σέλενο και πιπεριά γλυκιά, όλα μαζί και τούτα είναι 150 γραμμάρια. Είναι 3 κουταλιές περίπου τούτο και 2 κουταλιές πιπεριά και μια κουταλιά σέλενο. Τούτα, Μιχάλη, πάνω κάτω είπαμε προσαρμόζονται. Εδώ είναι ένα κολοκυθάκι μεγάλο, μέτριο προς μεγάλο, είναι 200 γραμμάρια τούτο. Ένα μπολάκι με το μαϊτανό ψιλοκομμένο, κύβο λαχανικό μπορώ να βάλω μέσα. Ρύζι. Το ρύζι μου 65 γραμμάρια ρύζι γλασέ. Είναι μακρόκοκκο. Όχι, είναι το στρογγυλό. Είναι το γλασέ, το στρογγυλό. Προτιμώ το γλασέ διότι ανοίγει ωραία στις σούπες. Το χρησιμοποιάς και για τα κουπέπια από ό,τι ξέρω. Και για τα κουπέπια, και για την αυγολέμονη, για τα γιουβαρλάκια που έχω συνταγές και μπορούν να τα δουν στο κανάλι μας. Εδώ έχω το λαδάκι μου. Ελαιόλαδο. Ελαιόλαδο βέβαια. Είναι 10 κουταλιές 100 ml. Δηλαδή είναι μισό ποτήρι περίπου. Νεροπότηρο. Νεροπότηρο. Και εδώ έχω 120 ml λεμόνι, ήταν 3 μεγάλα λεμόνια που τα σφίξα, είναι μισό φλιτζάνι περίπου. Φίλες μου, και μισό κουταλάκι κάρι, τώρα που είναι κρύο, πάει πάρα πολύ. Προαιρετικό. Προαιρετικό. Τόσο. Έχω βάλει 3,5 λίτρα νερό και έχω ρίξει μέσα και 3-4 φιλαράκια σέλενο. Θα βάλουμε το σέλενο για να μας δώσει άρωμα στο ψάρι μας. Θέλω να πω, Μιχάλη μου, ότι τούτα είναι η βάση για τη συνταγή. Η κάθε μια νοικοκυρά θα το προσαρμόσει όπως θέλει. Αν δεν θέλει να βάλει μαϊντανό, θα βάλει παραπάνω σέλενο. Επίσης, έχει που βάζουν και κρεμμύδι ψιλοκομμένο. Έχει που βάζουν και ντομάτα. Εγώ δεν τα βάζω. Εμείς την τρώμε έτσι και φτιάχνω την έτσι. Έχει διάφορες παραλλαγές. Εμένα είναι μια βάση τούτη για ψαρόσουπα. Την οποία εμείς απολαμβάνουμε, είναι εξαιρετικότατη. Ακριβώς. Έτσι κάθε νοικοκυρά θα την προσαρμόσει στα δικά της γούστα. Έτσι. Εν τω μεταξύ το ψάρι μας το πλένουμε πάρα πολύ καλά. Του βάζω λεμόνι και αλάτι. Το έβαλα λίγο στο ψυγείο και τώρα θα το χρησιμοποιήσω. Το βάζουμε μαζί με το νερό. Από την αρχή. Από την αρχή. Εντάξει, αφού μόλις ανάψαμε Μόλις τη την φωτιά. άναψα και εγώ τώρα τη φλόγα, Και πάει το σαλάχι. πάει το σαλάκι στο νερό. μέσα στο νερό και θα το ψήσουμε. Θα μείνει όλο μέσα στη σούπα στο τέλος ή θα φάμε και λίγο με λαδολέμονο, σκορδάκι. Και μαϊντανό. Όπως λέει ο Μιχάλης μας, το ψημένο δεν θα το χρησιμοποιήσω όλο για την ψαρόσουπα. Βγάζω ένα πιατάκι με μαϊντανό, με σκορδάκι, λαδολέμονο και τρώμε το μόνο του. Τώρα προς το παρόν θα περιμένουμε να μας ψηθεί το βατί μας, το σαλάκι. Και επίσης, φίλες μου, ρίχνουμε και καμιά κουταλιά αλάτι. Από την αρχή. Από την αρχή. Και θα βάλεις μετά κι άλλο αν Ναι, χρειαστεί. Μιχάλη μου, θα το δοκιμάσουμε προς το τέλος και ό,τι χρειάζεται λάδι, λεμόνι, θα Πιπέρι. πιπέρι. Προς τώρα δεν θα βάλουμε πιπέρι. Τι κάνεις, Λίζα? Αφαιρώ τον αφρό που έκαμε από πάνω. Άρα λίγο αφρό που δημιούργησε τον αφαιρείς. Ναι. Και ψήνεται πολλή ώρα. Θέλω να πάμε και μια βόρτα στο πάρκο, να το δεις. Τι ωραία που αρχίσαν όλα. Οι λαψάνες είναι που εκείνο που πιάνουμε τους σπόρους για τη μουστάρδα. Σοβαρά. Ναι. Μουστάρδα είναι από... Ναι, είναι από σπόρους λαψάνας. Εμείς στην Κύπρο τη λέμε λαψάνα, δεν ξέρω. Τρώγεται και βραστή η λαψά. Ναι, είναι κάμα με λάδο λέμονο, είναι φανταστικές. Πριν να κάνω τον ανθόν όμως πάνω.
Πάμε να τις δεις. Πάμε. Λαψάνα. Ο σπόρος της Ο λαψάνας. σπόρος. Εντζίνο, δεν βιστό. Και από τούτον κάνουν τη μουστάρδα. Τούτο που πάει όλον κάτω. Δεν που είδες λαψάνες που έρχονται κάτω. Είμαστε στις 14 Φεβρουαρίου. Φέρεσαι τον αφρό. Ναι. Και να πιάμε και τα σέλαινα, διότι να τα αφαιρέσουμε τα σέλαινα και να τα αφήσουμε μέσα. Κάμαν τη δουλειά τους στα σέλαινα που Κάμαν έχεις τη μέσα. δουλειά τους. Ωραία. Άρα μαζί με τον αφρό πάνε Τα σέλαινα. και τα κλωναράκια από σέλινο. Για να δώσει άρωμα βασικά, Μιχάλη μου. Και είναι έτοιμο Τι εννοείς. το ψαράκι μας. Έβρασε, το ψάρι να ψήθηκε. Ναι, ψήνεται πολλά εύκολα, βλέπεις. Σε ψηθεί. Έτσι. Τρώετε τώρα τούτο. Ναι. Τι δουλειά. Εντάξει, θέλω κι εγώ. Μάγια λεμονιασμένο, να το Εντάξει, άρεσε. εντάξει. Να το βγάλω μέσα σε πιατάκι ύστερα σε λίγο. Ναι, ναι. Ακόμα λίγο αφρό να αφαιρέσουμε. Ναι, να αφαιρέσουμε τον αφρό και θα τους Θα βρίσκουμε. το σβήσουμε. Άτε. Από τη στιγμή που ανάψαμε τη φωτιά, σε 20 λεπτά έχει ψηθεί το οβατί. Ή σαλάχινο όπως αλλιώς είναι γνωστό. Ψήνεται πολλά εύκολα, Μιχάλη μου. Ωραία. Μόλις το δοκιμάσουμε και δούμε ότι όπως έβγαλα εγώ και βγαίνει, βλέπεις, να το, είναι έτοιμο. Τώρα θα το ρίξουμε Τι? σε τρυπητόν και σε άλλη κατσαρόλα. Ναι, αλλά θα μαζέψεις το ζώμο τούτο. Ναι, με αυτόν τον ζωμό θα κάνω την ψαρόσουπα. Έχουμε βάλει το καθαρό Το ζώμο. ζωμό του ψαριού. Θα αναβούμε τη φωτιά μας. Θα ρίξουμε Ένα ζώμο λαχανικό. ναι, ένα κύβο λαχανικό. Αλλιώς είμαι ζεστό, Μιχάλη μου. Εκουλιάσαμε το, εσουρώσαμε το, παρόλο που δεν έχει κοκκαλάκια. Βάζουμε την πατατούλα μας. Προσθέτεις λοιπόν την ψιλοκομμένη πατάτα, το καρότο, Το καρότο, το ψιλοκομμένο καρότο, κομμένο καροτάκι μας. Το κολοκυθάκι μου. Μπόλικο, Μάλιστα. μπόλικο. ναι, Είναι Σέλινο. Σέλινο, μπορούμε να βάλουμε και πιο πολύ σέλινο. σιταροπούλα και Πιπεριά, πιπεριά. γλυκιά. Και γλυκιά πιπεριά. Και ο μαϊτανός. Ένα μπολάκι μαϊτανό. Το λάδι, το λεμόνι, Στο τέλος, Μιχάλη. στο τέλος, ωραία. Τώρα θα τα αφήσουμε να πάρουν μια βράση και θα ρίξουμε και το ριζάκι. Τώρα, Σε λίγο. σε λίγο το ρύζι. Ναι. Ωραία, Πλημμένο και στραγγισμένο. μάλιστα. Τώρα θα το πλύνεις. Θα το πλύνω. Τι θα κάνεις τώρα, Λίζα? Θα βγάλω το ψάρι, θα του βγάλω τα κόκκαλα. Είναι σαν τρανά που έχει. Έτσι ευκολία δηλαδή μαζεύεις το Έτσι. ψαχνό Ναι, βέβαια. του ψαριού. Ένα κουταλάκι. Έτσι. Μάζεται. Εγώ έτσι το βγάζω. Έτσι θα το περάσεις όλο, θα το μαζέψεις όλο. Ναι. Ναι, μετά από 10 λεπτά Να που ρίξω έβαλες τα χόρτα σου, Να ρίξω το ριζάκι μου μέσα. προσθέτεις το ριζάκι το Πλυμμένο. γλασέ, το ψάρι, πότε να το βάλουμε. Να ψηθούν τούτα, Μιχάλη μου, και μετά. Να ψηθεί το ρίζα μας, να ψηθούν τα λαχανικά μας και θα μπει το ψαράκι. Επειδή είναι ψημένο. Ναι, ψημένο. Αν το βάλουμε από την αρχή είναι να λιώσει. Αν το αφήσουμε μέσα, Μάλιστα. έπιασε ο Και όπως Γιάννης. είπες, δεν θα το βάλεις όλο, θα φάμε και λίγο. Πώς θα το φάμε? Λαδολέμονο, μαϊτανό και σκόρδο. Ψηθούν τα χορτά, να είναι έτοιμοι. Έχουν ψηθεί. Να δοκιμάσουμε, Μιχάλη μου, να δούμε. Θα αφήσουμε ακόμα λίγο. Θέλουν ακόμα. Ακόμα λίγο, να ανοίξει ακόμα λίγο και το ρύζι μας. Πέρασε πόση ώρα, μισή ώρα περίπου που ράζουν. Όχι, κανένα 20 λεπτό. Μετά από μισή ώρα το ριζάκι μας άνοιξε. Καταλάβετε. Έτοιμο, πρέπει να είναι όλα ψημένα. Και Θα προσθέσουμε να τώρα, χαμηλώσω λίγο τη φωτιά. Είναι θα όλο. το βάλεις όλο. Όχι, θα το βάλουμε όλο. Τώρα να ανακατώσω να δω πόσο σηκώνει μέσα. Ήταν αρκετό το ψάρι μας. Ο καθένας μπορεί να βάλει όσο θέλει δηλαδή. Βέβαια, Μιχάλη μου. Να κατέβεις το και βλέπεις να έχει μέσα ψάρι. Διότι ψάρος Βέβαια. Βάλε να έχει, βάλε. πρέπει να έχει το ψαράκι του μέσα. Φύγουμε και λίγο για μεζέ με το λάδο λεμόν. Έτσι θα αφήσουμε και πολύ. Α, τη σκεπάς το ζαμέ.
Τούτο θα το φάμε με σκορδάκι μαϊτανό και λαδολέμονο. Θα γύρω και τα 100 ml λάδι, Ελαιόλαδο. ελαιόλαδο. Άρα προσθέτεις λοιπόν το ελαιόλαδο. Να του δώσει γεύση, Μιχάλη μου, και χρώμα. Δεν είναι τα ωραία σίγουρα. χρώματα. Αν θέλουν πιο λίγο, θα βάλουν πιο λίγο. Πάει. Μιστρώμε το ελαιόλαδο. Και Και θα το ρίξουμε λεμόνι, και το χυμό λεμονιού. λεμονάκι. Ναι. Τα 120 ml χυμό λεμονιού. Να βάλουμε να το δοκιμάσουμε. Δεν το έβαλες όλο, έβαλες τα 100. Θα το Θα δοκιμάσουμε. βάλουμε το πιπέρι μας. Πρέπει να είναι λίγο πιπεράκι. Εμείς μπορούμε να προσθέσουμε κι άλλο. Υπολογίζω να θέλει ακόμα λίγο αλατάκι. Ακόμα μια κουταλιά. Εντάξει, εμείς τρώμε το αλάτι, όποιος δεν το Διότι- τρώει, Ναι. Το ψάρι είναι αρκετό, χόρτα. Και μόλις χοκλάσει, Μιχάλη μου, θα σου βάλω λίγη να δοκιμάσεις, θα μου Βέβαια. πεις. Βέβαια. Χρειάζεται λεμόνι, ό,τι χρειάζεται να βάλουμε. τώρα μπορούμε να φάμε λίγο από το υπόλοιπο ψάρι. Θα δοκίμασες το και θέλει... Αλατάκι και να βάλω στο υπόλοιπο λεμόνι. Πρέπει να έχει το λεμόνι της έτσι ωραίο πλούσιο μέσα. Αλλά έχουμε και τον Μιχαλάκη μας που να τη δοκιμάσει να μας πει ακριβώς τι θέλει. Περιμένω. Θα σου βάλω λίγη, να δεις. Μια κουταλιά. Χαλιά. Χαμηλώνομαι. Χαμηλώσω. Το καλό που μπορούμε, Μιχάλη μου, και προσθέτουμε και στο πιάτο μας ό,τι θέλουμε. Ο Μιχάλης μας μιλά, φαίνεται άρεσε του. Άρεσε σου για να κάνεις έτσι. Φίλες και φίλοι μου, να βάλω και μισό κουταλάκι κάριν εγώ, παρόλο που το είχα στη συνταγή μου, αλλά επειδή είναι κρύο, Και πάει. και πάει. Διά άλλη μυρωδιά. Τελειώσαμε, Μιχάλη μου. Στείλουμε. Δεν τι ωραία χρώματα έχει. Τελειώσαμε με την ψαρόσουπα, ώρα να την απολαύσουμε. Ναι, τώρα δούμε ζεδάκι μας. Με μαϊτανό, σκορδάκι, λαδολέμονο. Γέμισε το πιάτο. Να βγάλεις φωτογραφία. Γέμισε το πιάτο. Δεν χρώματα. Γέμισε ένα πιάτο. Ωραία. Έτσι όμορφο. Φίλες και φίλοι μου, συνεχίζομαι. Ετοίμασα και εγώ το πιάτο μου, το κρασάκι μας. Και ένα ποτηράκι κρασί. Στην υγεία μας, Μιχάλη. Υγεία, Υγεία. Ελίζα. Και η υγεία του κόσμου όλου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους φίλους και φίλες που παρακολουθούν και προωθούν τα βίντεο μας. Να είναι όλοι καλά. Θερμές ευχές σε όλους σας. Έρχομαι. σας. Παρεούλα. Υγεία. Και η υγεία και τους συμπεθέρους από τον αγρό που φτιάχνουν αυτόν το υπέροχο κρασί. Μπορεί και με άλλες γεύσεις, με μπανάνα, με φράουλα, ό,τι θέλεις. Αϊράνι. Μάλλον κεφίρ. Κεφίρ για όλους. Είναι απολαυστικό, όμως είναι απολαυστικό, όπως γίνεται πολλά ωραία. Εμείς κάθε μέρα έχουμε και χρησιμοποιούμε το. Εντάξει παιδιά, Ναι, πολύ ωραία, ευχαριστούμε. να είστε καλά. Ευχαριστούμε, είναι πολύ ωραία. Άντε, θα σας βάλω σε κάποιον που τα βίντεο. Εντάξει, Καλό. θα δείτε τον εαυτό σας μέσα σε κάποιον που τα βίντεο προς το τέλος. Αν το κάνεις να σας αρέσει πολλά. Απλώς να το διατηράς, φύλαξε και μέσα στο ψυγείο σου, άμα σου μπορεί να σου πολύ στην εβδομάδα, 15 μέρες να έχεις πολύ. Και εδώ και παρακάτω, άλλο Οπωσδήποτε, διότι άμα πολύ είναι από Ακριβώς. Μα άμα το μελετήσει, Γεια, στο καλό. φέραμε τη σήμερα στο αμπέλι. Είναι κρύο, ό,τι πρέπει. Μετά το κάψιμο του βάτου, φάνηκε και το μικρό μας το φουρνάκι. Πολύ θα χαρούν τα παιδιά μας όταν θα το ξαναδούν.
Μιχάλης οργώνει το αμπέλι μας. Μιχάλης συνεχίζει το όργωμα. Βελάζεται. Ετοιμάζονται η αμυγδαλιά μας, φίλοι μου. Αρχισμένη 15 του Φεβράρι.